από τους οποίους έλαβε καταθέσεις για τον ξυλοδαρμό του 13χρονου με τον φάκελο να αποστέλλεται πλέον στη νομική υπηρεσία για τα περαιτέρω. Παραμένουμε όμως στο θέμα, καθώς έντονο προβληματισμό προκαλούν στις αρχές αλλά και στην κοινή γνώμη τα περιστατικά βίας μεταξύ μαθητών είτε εντός είτε εκτός των σχολικών αιθουσών. Δύο περιστατικά μέσα σε 24 ώρα σήμαναν συναγερμό, με το δεύτερο μάλιστα να ξεφεύγει από τα όρια του μπούλινγκ και να περνά στην κατηγορία της ομοίης οπαδικής βίας. Φιλοξενούμε στις τομές απόψε την προϊστάμενη της Υπηρεσίας Εκπαιδευτικής Ψυχολογίας του Υπουργείου Παιδείας, κυρία Ερνεστίνα Σισμάνη Παπακώστα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τα τελευταία περιστατικά καταμαρτυρούν μια επιδείνωση της κατάστασης και ίσως να είναι και εκτός ελέγχου. Απλά να πλαισιώσουμε λίγο την όλη συζήτηση, να αναφέρω λίγο τι εννοούμε λέγοντας σχολική βία. Λέγοντας σχολική βία, μιλούμε για ένα φαινόμενο το οποίο είναι κοινωνικό και πολυπαραγωγικό και είναι άριχτα συνδεδεμένο με τη βία στην κοινότητα. Όταν αυξάνεται δηλαδή η βία στην κοινότητα, αυξάνεται και η βία στο σχολείο. Ναι. Τα περιστατικά, δεν θα ήθελα να αναφερθώ στα συγκεκριμένα περιστατικά, αλλά μπορώ να αναφερθώ γενικότερα στο θέμα της σχολικής βίας, το οποίο σίγουρα μας απασχολεί. Σίγουρα δεν αναγνωρίσουμε το πρόβλημα, δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε. Σαν Υπουργείο προσπαθούμε να είμαστε κοντά στις σχολικές μονάδες και να παρέχουμε κάθε υποστήριξη. Λέτε προσπαθείτε, κυρία Παπακώστα. Ας είμαστε όμως συγκεκριμένοι. Από τη στιγμή που καταγράφονται τέτοια περιστατικά, μόνο τα τελευταία 24 ώρα είχαμε 3. Όταν παρουσιάζονται τέτοια περιστατικά, υπάρχει σχέδιο δράσης? Και τι προνοεί αυτό το σχέδιο, τι προνοούν τα πρωτόκολλα του Υπουργείου? Βεβαίως, υπάρχουν πρωτόκολλα. Το κάθε άτομο εντός της σχολικής μονάδας που μπορεί να αντιληφθεί έναν περιστατικό βίας στο σχολείο, είναι υπόχρεο να αναφέρει το γεγονός στην Επιτροπή Πρόληψης και Αντιμετώπισης της Βίας στο Σχολείο, η οποία αποτελείται από τον Διευθυντή, από τους Συμβούλους και από τον Οικείον Εκπαιδευτικό Ψυχολόγο. Άρα, ο πρώτος που ενημερώνεται, που δεν είναι εντός της σχολικής μονάδας, είναι ο Οικείος Ψυχολόγος του Σχολείου. Ο Εκπαιδευτικός Ψυχολόγος είναι δηλαδή στην πρώτη γραμμή. Μετά από την ενημέρωση... Είναι, λέτε, στην πρώτη γραμμή και ενημερώνουμε τη σειρά του και το Υπουργείο και αναλαμβάνει να διαχειριστεί θήτη, θύμα. Πλέον, δυστυχώς, υπάρχει και ένα φιλοθεάμον κοινό. Υπάρχουν παρατηρητές, υπάρχουν χειροκροτητές. Ναι, θα ήθελα να αναφέρω έτσι μερικά δεδομένα για το θέμα των παρατηρητών, διότι είναι ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ την κοινωνία, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όντως φαίνεται επιφανειακά φαίνεται ότι όλοι οι μαθητές γύρω από τα περιστατικά που παρουσιάζονται τελευταία να ζητοκραυγάζουν, να εφθαρρύνουν το θήτη. Οι παρατηρητές είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο στο θέμα της σχολικής βίας και του εκφοβισμού. Αν καταφέρουμε να κερδίσουμε τους παρατηρητές, που παρατηρητές στην ουσία είναι εν δυνάμει όλοι οι μαθητές του σχολείου, τότε κερδίζουμε και το στίχημα της σχολικής βίας. Απλά ήθελα να πω ότι δεν είναι όλα τα παιδιά που παρακολουθούν παιδιά που έχουν θέματα βίας ή βία ή βιαία παιδιά. Είναι πολύ δύσκολο για έναν παιδί ή έναν έφηβο σε μια στιγμή που συμβαίνει έναν περιστατικό, να μπορέσει να αντισταθεί, να μπορέσει να πει σταματάτε, να μπορέσει να πει μια αντίθετη άποψη, είτε γιατί φοβάται για τη δική του προστασία, είτε γιατί φοβάται ότι μπορεί να γίνει ο ίδιος στόχος βίας, είτε γιατί φοβάται ότι δεν θα είναι πλέον δημοφιλής, θα μείνει μόνος του. Άρα υπάρχουν όμως, και εκείνοι οι παρατηρητές οι οποίοι δεν αρκούνται στο να παρατηρούν αλλά κινηματογραφούν, βγάζουν με τα κινητά τους βίντεο και όλα αυτά τα δίδουν μετά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όμως το ερώτημα είναι, υπάρχει μια συνεχής στήριξη, παρακολούθηση του θήτη, του θύματος όταν έχουμε τέτοια περιστατικά? Πέστε μας, κυρία Παπακώστα, πόσα σχολεία αναλογούν
οι εκπαιδευτικοί ψυχολόγοι. Πόσους εκπαιδευτικούς ψυχολόγους έχουμε και πόσα σχολεία διαχειρίζονται? Να σας πω, πρωτού που να σας απαντήσω, να σας πω ότι πέρα από την υπηρεσία εκπαιδευτικής ψυχολογίας υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες που ανάλογα με τη φύση του περιστατικού μπορεί να και πρέπει να εμπλακούν. Υπάρχει η ομάδα άμεσης παρέμβασης, υπάρχει το παρατηρητήριο της βίας, υπάρχει η συμβουλευτική υπηρεσία. Υπάρχουν οι περιπτώσεις που χρειάζεται να αναφέρουν με τα περιστατικά στην αστυνομία ή στις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας. Αντιλαμβάνεστε ότι το θέμα της βίας δεν είναι θέμα του σχολείου από μόνο του. Όπως είπα και πριν, είναι πολύ παραγωγικό. Οι παράγοντες τούτη μπορεί να είναι είτε ατομικοί, που αφορούν τους ίδιους τους μαθητές, ναι, είτε κοινωνικοί, είτε οικογενειακοί. Να σας πω για την υπηρεσία, ναι, όντως. Τα τελευταία χρόνια έχουμε αυξηθεί πρόσφατα, πολύ πρόσφατα. Είμαστε σήμερα 70 άτομα, 64 εκπαιδευτικοί ψυχολόγοι βάσης, 4 ανώτεροι εκπαιδευτικοί ψυχολόγοι και ένας προϊστάμενος. Ναι, 70 πρόσωπα για να διαχειριστείτε πόσα σχολεία και πόσες χιλιάδες μάθητων. Να πω ότι σε κάθε σχολείο υπάρχει ο οικείος εκπαιδευτικός ψυχολόγος, όμως κάθε σχολείο δεν έχει φυσιολογικά, λόγω του αριθμού μας, τον εκπαιδευτικό ψυχολόγο. Σε κάθε εκπαιδευτικό ψυχολόγο να αναλογούν σήμερα γύρω στα 12 μέχρι και 16 σχολεία. Δηλαδή, περίπου ένας ένα εκπαιδευτικός, με συγχωρείτε κυρία Παπακώστα, αλλά όταν μου λέτε ότι ένας εκπαιδευτικός ψυχολόγος έχει να διαχειριστεί 12 μέχρι και 16 σχολεία, τότε αυτό και μόνο ως αριθμός βροντοφωνάζει ότι δεν μπορεί να παρασχεθεί η απαραίτητη και η αναγκαία στήριξη, συμβουλή, που τουλάχιστον η έκταση του προβλήματος απαιτεί αυτή τη στιγμή. Δεν θα διαφωνήσω σε αυτό που λέτε. Σίγουρα χρειάζεται τουλάχιστον να είμαστε οι διπλάσιοι. Να πω ότι υπάρχει η πολιτική πρόθεση για αύξηση της υπηρεσίας. Πέρα από την πρόσφατη αύξηση, προωθούνται διαδικασίες για περαιτέρω αύξηση. Όμως να πω ότι μπορεί να υπάρχει, δεν είναι μόνο θέμα αριθμού, είναι και θέμα διαχείρισης των περιστατικών. Χρειάζεται να έχουμε προτεραιότητες. Τα περιστατικά άρχισαν να είναι πολύ πολύπλοκα. Οπότε χρειάζεται να είμαστε πιο συστηματικά στα σχολεία με βάση τις δυνατότητες μας, εννοείται. Ναι. Αυτό και μόνο, και θα το αφήσω ως εδώ, παρότι θα ήθελα να συνεχίσω τη συζήτησή μας, γιατί και οι γονείς έχουν τεράστιες ευθύνες. Από εκεί ξεκινάνε πολλά και ξεκινάνε σχεδόν όλα, πέρα από το σχολείο, αλλά μόνο και μόνο που μας λέτε 70 εκπαιδευτικοί ψυχολόγοι και ένας εκπαιδευτικός ψυχολόγος διαχειρίζεται 12 με 16 σχολεία, τότε αυτό από μόνο του λέει ότι δεν μπορεί να υπάρξει επαρκή στήριξη και αποτροπή πια αυτού του προβλήματος, γιατί είναι πρόβλημα, δεν συζητάμε για πρόληψη. Αν μπορώ να προσθέσω έτσι κλείνοντας, πέρα από τη διαχείριση των ατομικών περιστατικών, λόγω και του αριθμού, είμαστε σε μια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια να δουλέψουμε πιο προληπτικά. Εφαρμόζουμε προγράμματα σε προδημοτικές, στις μικρές ηλικίες, για να μπορέσουμε να... Ναι, αλλά φαίνεται ότι το χάσαμε το τρένο της πρόληψης. Δεν θεωρώ ότι το χάσαμε. Θεωρώ ότι κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια. Αν δεν δουλέψουμε με τις μικρές ηλικίες, τα προβλήματα αυξάνονται. Ναι. Φυσικά, παράλληλα και ταυτόχρονα, έχουμε και τη διαχείριση των περιστατικών. Όμως η πρόληψη είναι μέσα στο κομμάτι της δουλειάς μας καθημερινά. Μάλιστα. Απλά κλείνοντας να πω, δώστε μου έτσι ένα λεπτό. Έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο μας. Γι' αυτό σας πιέζω. Μισό λεπτό απλά, γιατί όντως επειδή είμαστε λίγοι, θα ζητήσω λίγο τη βοήθεια και τη δική σας. Και καθαρά επιστημονικά και επαγγελματικά αισθάνομαι ότι η βία πάντα υπήρχε στα σχολεία, θα υπάρχει, σκοπός είναι να τη μειώσουμε και η υπερπροβολή περιστατικών που προσπαθούμε μέσα από τα κινητά των μαθητών να μαζέψουμε, να τη βλέπουμε την ίδια ώρα μέσα από τα ΜΜΕ. Με όλο το σεβασμό, εδώ δεν μπορεί να ελεγχθούν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, για το όνομα του Θεού, κυρία Παπακώστα. Και μπορούν ζητήματα, όπως τόσο σοβαρά ζητήματα, όπως η βία μέσα στα σχολεία, να περνά στα ψηλά γράμματα ή να μην είναι στις πρώτες ειδήσεις. Σας ευχαριστώ. Η προβολή δημιουργά προβλήματα μίμησης και ειρωοποίησης.
Ηρωποίηση και η μίμηση γίνεται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Όχι μόνο. Ευχαριστώ. Γεια σας. Ολοκληρώθηκε η στοιχειοθέτηση μίας από τις